Εκπληρώνεις το πεπρωμένο σου, Ανακίν. Γίνε μαθητής μου. Μάθε να χρησιμοποιείς τη σκοτεινή πλευρά της δύναμης. Θα κάνω ό,τι ζητήσεις. Καλώς. Απλά βοήθαμε να σώσω τη ζωή της Πάντμε. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτήν. Μόνο ένας δεν κατάφερε ποτέ να εξαπατήσει τον θάνατο. Αλλά ξέρω ότι αν συνεργαστούμε θα ανακαλύψουμε το μυστικό. Παραδίδομαι στη διδασκαλία σου. Καλώς. Καλώς. Η δύναμη είναι ισχυρή μαζί σου. Ένας πανίσχυρος Σιθ θα γίνεις. Από τώρα και στο εξής θα είσαι γνωστός ως Darth Vader. Ευχαριστώ, δάσκαλέ μου. Σήκω. Αφού το Συμβούλιο δεν σε εμπιστεύτηκε, νεαρέ μου μαθητή, νομίζω ότι είσαι ο μόνος Τζεντάι που δεν γνωρίζει αυτή την πλεκτάνη. Όταν μάθουν οι Τζεντάι όλα όσα έγιναν εδώ θα μας σκοτώσουν, μαζί με όλους τους γερουσιαστές. Συμφωνώ. Η επόμενη κίνηση του Συμβουλίου θα είναι κατά της γερουσίας. Όλοι ανεξαιρέτως οι Τζεντάι, ακόμα και ο φίλος σου, ο Obi-Wan Kenobi, είναι τώρα εχθροί της δημοκρατίας. Καταλαβαίνω, δάσκαλε. Πρέπει να κινηθούμε γρήγορα. Οι Τζεντάι είναι αδυσόπιτοι. Αν δεν καταστραφούν θα αρχίσει ένας ατελείωτος εμφύλιος. Πρώτον απ' όλα θέλω να πας στο ναό των Τζεντάι. Πρέπει να τους πιάσουμε απροετοίμαστους. Κάνε ό,τι πρέπει να γίνει, Άρχοντα Βέιντερ. Μην διστάσεις, μην δείξεις ήκτο. Μόνο τότε θα είσαι πολύ δυνατός στη σκοτεινή πλευρά για να σώσεις την Πάντμε. Και τι θα γίνει με τους υπόλοιπους Τζεντάι σε όλον το γαλαξία? Η προδοσία τους θα τιμωρηθεί. Αφού σκοτώσεις όλους τους Τζεντάι στο ναό, πήγαινε στο σύστημα Μούσταφαρ. Σκότωσε τον αντιβασιλέα Γκάνρεϊ και τους άλλους αυτονομιστές ηγέτες. Για μία ακόμη φορά οι Σιθ θα κυβερνήσουν τον γαλαξία. Και θα έχουμε ειρήνη.